Είναι ρε παιδιά η Δήμετρη και καλός πολιτικός είναι και προφίλ έχει. Δεν έχει προφίλ United States of America. Δεν είναι με το Hillary μαζί. Δεν έχει ένα πατερούλι που είναι μια γλύκα. Έχει χαθεί βέβαια τον τελευταίο καιρό, αλλά τι να κάνουμε, δεν είναι δεξαμενή πολιτική. Ο πατερούλης, τι φοβάστε βρε στρουμφάκια, βρε στρουμφάκια μου, βρε γαλάζια, πράσινα και κόκκινα στρουμφάκια, τι φοβάστε τον πατερούλη της, είναι δυνατόν. Η κοπέλα πάει μπροστά, θέλει να γίνει αρχηγός και μετά πρωθυπουργός. Εσείς γιατί φοβάστε τον πατερούλη? Η τώρα είναι ο θαυμάσιος τέλεχος, είναι το δεύτερο σίγουρα στην τάξη, μπορεί αργότερα. Όλα τα πράγματα έρχονται με τη σειρά τους. Μπορεί αργότερα και τώρα να γίνει αρχηγός και πρωθυπουργός. Αρχηγός και πρωθυπουργός. Αρχηγός και πρωθυπουργός. Πάρτι έχει αρχίσει. Ξέρω τι σας λέω εγώ, το πάρτι έχει αρχίσει. Απέσια στρουμφάκια. Θα αγαπήσετε όλη την κόρη μου. Και θα την αγαπήσετε και θα υποστείτε πάλι το μητσοτακέικο, όλους τους μηχανισμούς. Καραμέλες σας δίνουμε τώρα, αλλά μετά θα δείτε τι καραμέλες θα δώσουμε. Είναι δυνατόν να αμφισβητείτε το γεγονός ότι είμαστε ένα με το Hillary, όπως είμαστε και με το Bush. Μιλάς, γελάς, κουνιέσαι όπως θες, κανέναν δεν ρωτάς. Αν του μπορείς να δεις στρουμφάκια γελαστά να στρουμφοτραγουδούν. Το πάρτι αρχίζει και δεν τελειώνει, για όλα φροντίζουν τα στρουμς. Για αύριο μπορείς πια να καμαρώνεις. Καλημέρα στον κύριο Διονύση Μιχαλόπουλο. Πεθαίνω, τρελαίνομαι με αυτό το κομμάτι. Πού είναι ο Δρακουμέλ? Δεν έχει βγει καθόλου αυτό τον καιρό. Του έχουν πει μη μιλάς, μη μιλάς, μη μιλάς, μη μιλάς. Μάτε ξυπνάει στρομπάκια ζητάει, στο πίσω μας να'τος θα φάσει. Μα ο φόβος είναι πια για μας, φιλαράκι παλιό και χορός τρελός. Μας κυνηγάει ο Δρακουμέλ. Θέλουνε όλη τη Νέα Δημοκρατία δικιά τους, αφού πρώτα φύγει ο άλλος. Νομίζουν ότι θα την πάρουν με Χρυσόβουλο. Η τώρα είναι ο θαυμάσιος τέλεχος, είναι το δεύτερο σίγουρα στην τάξη. Μπορεί αργότερα, όλα τα πράγματα έρχονται με τη σειρά τους. Μπορεί αργότερα και τώρα να γίνει αρχηγός και πρωθυπουργός. Αρχηγός και πρωθυπουργός. Αρχηγός και πρωθυπουργός. Δεδομένα στα χόρτα κρυμμένα, παγίδες και χίλια κολπάκια. Θα σας πάω διαφημίσεις ρε παιδιά. Καλά είσαστε τορικοί εδώ μέσα, εγώ το έχω δει. Άσε τώρα, άσε, είσαστε με την ψηλή όλοι, την αγαπάτε την ψηλή εδώ μέσα. Έλα, εντάξει, δεν λέω, καλή πολιτικός, εντάξει. Εντάξει ρε παιδιά, αλλά εγώ να μην ρίξω και λίγο στρουμφάκι δηλαδή. Γιατί δηλαδή ρε παιδιά? Αμέσως διαφημισούλες εδώ μέσα. Λαμογέν είσαστε όλοι. Λαμογέν, έχετε αλλάξει αίματα. Για δώσε μου να πάρω ένα τεστ από αίμα, να δω τι ζάχαρο έχεις. Απέσια. Ερχόμαστε απέσια.